Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο γυροστοίχημα από το gazeta.gr. Είμαι ο Γιάννης Αλεξανδράτος και σήμερα θα ασχοληθούμε με τον πρώτο προημιτελικό του Euro 2016, αυτόν ανάμεσα στην Πολωνία και στην Πορτογαλία, ο οποίος λαμβάνει χώρα στο βελοντρόμ της Μασσαλίας στις 10 η ώρα. Για αρχή πάμε να δούμε πώς έχει διαμορφωθεί το σετ αποδόσεων αλλά και οι βασικές αγορές που αφορούν την αναμέτρηση. Η νίκη της Πολωνίας παίζεται στο 3.65, η ισοπαλία στο 2.70 και η νίκη της Πορτογαλίας στο 2.05. Το under τιμάται στο 1.35, ενώ το over στο 2.45. Πολωνία χρειάστηκε την διαδικασία των πέναλτι για να ξεπεράσει το εμπόδιο της Ελβετίας σε μια αναμέτρηση όπου η κανονική διάρκεια και η παράταση έμειναν στο 1-1. Η ομάδα του Ναβάλκα εμφανίζεται αρκετά καλά δουλεμένη, είναι πάντα διαβασμένη στον αγωνιστικό χώρο, ενώ είναι πολύ δύσκολο να την καταβάλεις. Με αυτά τα στοιχεία περιμένουμε να εμφανιστεί και απόψε απέναντι στους Ήβυρες. Η Πορτογαλία έφυσε εκτός διοργάνωσης τους Κροάτες στην φάση των 16 με ένα τέρμα του Κουαρέσμα στο δεύτερο ημίχρονο της παράτασης. Γενικότερα η ομάδα του Φερνάντο Σάντος δεν έχει ικανοποιήσει με την έως τώρα απόδοσή της, ενώ έχει φτάσει έως τους 8 μόνο με ισοπαλίες. Μάλιστα, είναι χαρακτηριστικό ότι στον προηγούμενο γύρο απέναντι στους Κροάτες δεν είχε τελική εντός εστίας σε ολόκληρο το 90 λεπτό. Με βάση την αγωνιστική συμπεριφορά της Πολωνίας αλλά και το συντηρητισμό που διέπει την Πορτογαλία, περιμένουμε ένα ακόμη κλειστό παιχνίδι στη διοργάνωση που ενδεχομένως να κρυθεί μετά τα 90 λεπτά. Ποντάρουμε λοιπόν στην ισοπαλία, σενάριο που τιμάται στο 2.70. Αναζητώντας ειδικά στοιχήματα από τον πρώτο προημιτελικό, θα σταθούμε στην περίπτωση του Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι. Ο Πολωνός επιθετικός δεν έχει βρει ακόμα δίχτυα στην διοργάνωση, παραμένοντας για 741 αγωνιστικά λεπτά άκαπνος. Έχει να σημειώσει τέρμα από τις 14 Μαΐου. Βέβαια, αν η Πολωνία θέλει να κάνει την υπέρβαση απόψε, θα πρέπει να βρει γκολ από τον ηγέτη της, ο οποίος έχει αναλωθεί ως τώρα σε διαφορετικά καθήκοντα, ενώ οι περισσότερες φορές που παίρνει την μπάλα στα πόδια του είναι μακριά από την αντίπαλη περιοχή. Το να σκοράρει ο Λεβαντόφσκι το πρώτο γκολ της αναμέτρησης παίζεται στο 5, τιμή στην οποία θα ποντάρουμε, περιμένοντας ο στάρ της Μπάγερ να σπάσει το ρόδι σε ένα κρίσιμο για την ομάδα του παιχνίδι. Κάπου εδώ ολοκληρώσαμε την ανάλυση μας για τον πρώτο προημιτελικό ανάμεσα σε Πολωνία και Πορτογαλία. Πριν σας αποχαιρετήσουμε, πάμε να δούμε συνοπτικά τις επιλογές μας για σήμερα. Απόψε πάμε στοίχημα με την ισοπαλία στο Πολωνία-Πορτογαλία σε απόδοση 2.70, ενώ από τα ειδικά στοιχήματα κρατάμε το να σκοράρει το πρώτο γκολ της αναμέτρησης ο Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι σε απόδοση 5. Ακόμα ένα γυροστοίχημα έφτασε στο τέλος του. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο με τον δεύτερο προημιτελικό μεταξύ Ουαλίας και Βελγίου. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.